Εδώ κυρίες και κύριοι θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε εγγραφή, αγορά και εγκατάσταση του πακέτου από την Kairos Planet. Γίνεται πάρα πολύ εύκολα η εγγραφή. Δεν απαιτείται η ενεργοποίησή της από την αρχή. Η όποια ενεργοποίηση πραγματοποιείται μόνο εφόσον πληρώσετε το αντίστοιχο πακέτο της επιλογής σας πολύ αργότερα όταν μπείτε στα προϊόντα και αγοράσετε το αντίστοιχο πακέτο. Λαμβάνετε από τον ανάδοχό σας, τον sponsor σας, ένα email και εκεί που λέει email θα βάλετε το δικό σας. Password βάζετε πίσω το δικό σας κωδικό 2 φορές, το όνομά σας και τον εξαψήφιο κωδικό ακριβώς από κάτω δεν το πειράζετε, διότι αυτός είναι ο κωδικός από τον ανάδοχό σας, τον sponsor σας. Συμπληρώνετε και τα υπόλοιπα στοιχεία που ζητά, όπως είναι το τηλέφωνό σας, η χώρα, το φύλο, η ημερομηνία γέννησης και είστε έτοιμοι να δείτε τη δομή και το πρόγραμμα του Kairos Planet, να περιηγηθείτε δηλαδή. Τώρα στη συνέχεια το θέμα είναι πώς αγοράζετε κάποιο επενδυτικό πακέτο. Από τα 4 που υπάρχουν εκεί στο Products, επιλέγετε το Buy, στην συνέχεια πατάτε το SWIFT που είναι για μας από την Ευρώπη, σας βγάζει έναν λογαριασμό και με έναν κωδικό invite code και το εκτυπώνετε, πηγαίνετε στην τράπεζα και πληρώνετε το αντίστοιχο ποσό. Εφόσον πληρώσετε στην τράπεζα και αυτό εμφανιστεί μετά από 3-4 ημέρες, έτσι είναι από την Ελλάδα, δεν έχει αγοραστεί ακόμα το πακέτο. Μόλις εμφανιστούν τα χρήματα στο current, τότε θα πρέπει να ξαναπάτε στο buy της επιλογής σας και τότε γίνεται η αγορά αμέσως. Και είστε έτοιμοι. Για οποιοδήποτε τεχνικό πρόβλημα υπάρχει εδώ το αντίστοιχο email, το techsupport@kairosplanet.net και η εγκατάσταση γίνεται από το πράσινο τον εικονίδιο, το downloads και Kairos app. Πάρα πολύ εύκολο, όπως αναφέρουμε το Product Sport Sales. Έτσι είστε πλήρες. Αυτό που θα ήθελα να σας αναφέρω είναι ότι η διαθεσιμότητα των χρημάτων πραγματοποιείται εφόσον συμπληρωθούν 200 ευρώ. Αν είναι λιγότερα δεν μπορείτε να τα πάρετε στην τράπεζά σας. Μπορείτε να τα μεταφέρετε οπουδήποτε αλλού σε κάποιον άλλο άτομο, αλλά δεν μπορείτε να τα πάρετε αμέσως. Πρέπει να συμπληρωθούν 200 ευρώ. Εδώ έχουμε την ανασκόπηση των πακέτων, όπως στο Gold και στο Platinum τα παίρνετε κάθε μήνα. Απλά στο Standard και στο Silver είναι κάθε 2 μήνες και στο Standard περισσότερο. Έτσι, με λίγα λόγια πάλι, 20,73% είναι μηνιαίως αυτά που λαμβάνετε σε μια αγορά που αναπτύσσεται ραγδαίως. Και ειδικά στον τομέα προστασίας των δεδομένων με την οποία ασχολείται η εταιρεία. Για όσους επιθυμούν να κάνουν καριέρα, με χωριστό βίντεο ζητήστε να σας ενημερώσουμε. Υπάρχει δυνατότητα από 3 έως 30%. Και αυτό που θα ήθελα να πω το σημαντικό με τις κάρτες είναι ότι μπορείτε να λαμβάνετε από οποιοδήποτε σημείο του κόσμου. Τα χρήματα ήδη φορολογούνται από τη μητρική εταιρεία. Τυχόν θέλετε να τα πάρετε στο λογαριασμό της δικιάς σας τράπεζας, στη χώρα που είστε, παράδειγμα στην Ελλάδα, θα φορολογηθείτε και στην Ελλάδα ενδεχομένως. Αλλά αν είναι πολλά τα λεφτά. Αλλά με τις κάρτες δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έτσι μπορείτε να παίρνετε από οποιοδήποτε